Μάλιστα. Το αρχιδοκράτημα δεν βλέπω. Καλώς ήρθατε, ευχαριστώ πολύ. Έχουμε και εκλεκτούς καλεσμένους. Οι πιο εκλεκτοί όμως είσαστε εσείς εδώ. Οι φίλοι μου, οι φίλες μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το μενού είναι ως εξής. Θα έρθει, θα το φωνάξω σε λίγο, το πρόεδρο που μας κάνει την τιμή να είναι μαζί μας της ΓΕΣΕΒΕ, και ποιος δεν το ξέρει, είναι στις τηλεοράσεις, δίνει τον αγώνα του, τον κύριο Γιώργο Καβαθά. Στη συνέχεια, τον πρόεδρο θα καλέσουμε εδώ να μας πει δύο κουβέντες, μας κάνει την τιμή επίσης του επαγγελματικού πληκτηρίου Αθηνών, τον Γιάννη Χαζή Θεοδοσίου. Έπειτα τον δήμαρχό μας, τον Αρμπουδεράκη, τον Γιώργο. Και μετά, ποιος? Γιώργος! Κύριε Καβαθά, πρόεδρε της ΓΕΣΕΒΕ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη μεγάλη τιμή που μας κάνετε. Θα είστε εδώ. The stage is yours. Καλησπέρα σε όλους, φίλες και φίλοι. Καταρχάς, μέσα από την καρδιά μου να ευχηθώ καλή επιτυχία στο συνδυασμό του υποψήφιου δημάρχου του Γιώργου του Κουτολάκη και βέβαια καλή επιτυχία στον φίλο μου, τον συνεργάτη μου, τον Γιώργο τον Ζικόπουλο. Γιώργος Ζικόπουλος, γιατί για τον Γιώργο θα μιλήσω περισσότερο, ο Δήμαρχος είναι γνωστός και επιτυχημένος και είναι σίγουρο ότι στις 8 του Οκτώβρη πρώτα ο Θεός θα είναι ο Δήμαρχος της πόλης σας. Ο Γιώργος είναι ένας καταξιωμένος επαγγελματίας. Εγώ είμαι ο πρόεδρος της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδας. Είναι μέλος της διοίκησης της ΓΕΣΕΒΕ. Είναι μέλος της διοίκησης του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου της Αθήνας. Είναι εδώ και ο πρόεδρος μας, ο Γιάννης Χατζηδοσίου. Ο Γιώργος έχει δώσει εξετάσεις για την εργατικότητά του, της γνώσης του και πραγματικά κάθεδρο στις δημοτικές εκλογές έχει να κάνει μόνο για προσφορά. Με αυτά τα λόγια θέλω να σας πω ειλικρινά ότι θα είναι τύχη αγαθή ο Γιώργος της 8 του Οκτώβρη να είναι δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο σας. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται παραλόγια, ο Γιώργος θα το αποδείξει με έργα ότι αυτά που λέμε, που λέω εγώ και θα πει ο Γιάννης, είναι πραγματικότητα. Εμείς τον έχουμε ζήσει πάρα πολλά χρόνια και από θέσεις ευθύνης και τα έχει καταφέρει περισσότερα από ό,τι περιμέναμε. Και νομίζω ότι πρέπει να δώσει την ευκαιρία και στο Δήμο Νέας Μύρνης να δείξει τις δυνατότητες που έχει προς όφελος της τοπικής κοινωνίας, της τοπικής οικονομίας και των πολιτών της Νέας Μύρνης. Και προσέξτε κάτι, μετά την απομάκρυνση από τις κάλπες, ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Καλή επιτυχία, Γιώργο. Παρακαλώ τον Γιάννη Χατζηδοσίου, ένα χειροκρότημα εδώ. Εγώ θα σας πω καλησπέρα κατά και σε όλους. Καλησπέρα Δήμαρχε. Τον κύριο Κουτολάκη εγώ τον γνωρίζω εδώ και πολλές δεκαετίες. Εύχομαι να λάψω για καλή επιτυχία. Λέω θέλω να σας πω για τον Γιώργο όχι αυτά που ακούσατε, αλλά κάποια διαφορετικά πράγματα που δείχνουν και την ποιότητα του ανθρώπου. Είμαστε μαζί στο επιμελητήριο 12 χρόνια. 12 χρόνια μαζί στη διοίκηση. Υπάρχει μια σκηνή που δείχνει μια ευαισθησία ενός ανθρώπου, γιατί επειδή έχω περάσει από την αυτοδιοίκηση 8 χρόνια, η αυτοδιοίκηση έχει μια διαφορά από όλα τα υπόλοιπα. Αυτός που εκλέγεται, τον βλέπεις κάθε μέρα. Τον σταματάς και του λες τη λάμπα, του λες το πρόβλημα που υπάρχει, τα νερά. Όταν λοιπόν είχαμε την πανδημία, για ένα χρόνο όλες οι συγκεντρώσεις μας στη Διοικητική Επιτροπή γινόντουσαν με τηλεδιάσκεψη. Μετά από ένα χρόνο, κάποια στιγμή είπαμε να πάμε όλοι μαζί για να κάνουμε διοίκηση από κοντά. Πήγε μέσα ο Γιώργος και λέει: δεν άντεχα άλλο την ιδέα ότι δεν σας βλέπω, δεν σας χαιρετάω, δεν σας αγκαλιάζω.
είναι ένας έντονας θεσπαρικός άνθρωπος και αυτό στις τοπικές κοινωνίες το χρειάζονται πάρα πολύ. Ζούμε σε μία από τις δυσκολότερες εποχές που έχουν υπάρξει ποτέ. Και από την άποψη των θεμάτων που υπάρχουν με τα κρύβια, αλλά και λόγω της μεγάλης κλιματικής αλλαγής. Είχαμε πάει με τον Γιώργο τον Καρβαθά την περασμένη εβδομάδα στη Θεσσαλία και είδαμε από κοντά την καταστροφή. Σε αυτές τις γειτονιές, σαν αυτή, χρειάζονται άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε τον συνάνθρωπό τους, θέλουν να συμβάλλουν. Και σας διαβεβαιώνω, μετά από 12 χρόνια, το έχω ζήσει προσωπικά με τον Γιώργο, είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει τον κόσμο. Και λόγω της δουλειάς του. Που στη δουλειά του, και αυτό αποδεικνύει και το μέγεθος, πέρα από ένας εξαιρετικός επιχειρηματίας, στα κέντρα ξένων γλωσσών, στα Κυροπάλσο, βγαίνει κάθε φορά ομόφωνα. Δεν έχει αντίπαλο. Αυτό είναι δύσκολο για όσους καταλαβαίνουν από τέτοια ζητήματα. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι πιστεύω ακράδαντα ότι και λόγω γνώσεων και λόγω των ευαισθησιών που έχει, οι άνθρωποι σαν τον Γιώργο τον Ζυγόπουλο είναι αναγκαίοι και χρειάζονται στις τοπικές κοινωνίες στην Νέα Σμύρνη. Και είμαι απόλυτα σίγουρος ότι με τον Δήμο μπορεί να καταφέρει σπουδαία πράγματα. Μέσα από την καρδιά μου, καλή επιτυχία, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ, Προέδρε, τα καλά σου λόγια. Και ήρθε η ώρα του επόμενου δημάρχου της Νέας Μύρνης μας. Ένα βήμα, Γιώργο, που θέλαξε. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν πρέπει να πω, πριν πω για τον Γιώργο, ότι είναι πολύ μεγάλη τιμή και χαρά και για μένα προσωπικά, ίσως πολύ περισσότερο από τον Γιώργο, γιατί ο Γιώργος είναι από τους συνεργάτες των δύο Προέδρων, του κύριου Καβαθά και του κυρίου Χατζή Θεοδοσίου, που μας κάναν τη μεγάλη τιμή να είναι σήμερα κοντά μας, να είναι στην πόλη μας και να είναι και στο συνδυασμό μας. Στην εκδήλωση του συνδυασμού μας. Αυτό, επιτρέψτε μου να πω ότι εγώ δεν το έχω, στα πολλά χρόνια που ασχολούμαι με την αυτοδιοίκηση, δεν το έχω ξαναζήσει, σε μια προεκλογική τέτοιου χαρακτήρα τουλάχιστον, πιο οικογενειακού χαρακτήρα, να είναι τόσο σημαντικοί παράγοντες της οικονομικής ζωής του τόπου σε αυτή την εκδήλωση. Και γι' αυτό θέλω να τους ευχαριστήσω και εγώ προσωπικά για την παρουσία τους και για τα καλά τους λόγια. Είναι ιδιαίτερα τιμητικό και για μένα και για τον Γιώργο, αλλά και για όλους μας που είστε σήμερα εδώ κοντά μας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σας πω ότι αρχίζει λίγο η χαρά μου να μετριάζεται, η χαρά το ότι βλέπω να πηγαίνουμε πολύ καλά και η νίκη να είναι κοντά και αρχίζει μέσα μου να λειτουργεί η συστολή των ευθυνών που θα κληθούμε να αναλάβουμε. Γι' αυτό οι συνεργάτες στο συνδυασμό μου λένε μήπως συμβαίνει κάτι, μήπως κάτι δεν πάει καλά, κάτι τα ποσοστά δεν βγαίνουν σωστά, γιατί σε βλέπουμε τις τελευταίες μέρες λιγότερο χαρούμενο από ό,τι τις προηγούμενες. Ίσα-ίσα πάνε όλα πολύ καλύτερα από ό,τι τις προηγούμενες, αλλά το ένστικτο της ευθύνης και η συνειδητοποίηση των ευθυνών που μάλλον θα αναλάβουμε σε λίγο διάστημα, με κάνει να είμαι πιο σκεπτικός, πιο προβληματισμένος και πιο σοβαρός, αν θέλετε, απέναντι σε αυτό που μάλλον οι πολίτες της Νέας Μύρνης θα μας εμπιστευτούν. Κάνω αυτή την εισαγωγή για να σας πω ότι σε αυτή την προσπάθεια, μια προσπάθεια επανεκκίνησης του Δήμου, μια προσπάθεια ανάταξης του Δήμου, γιατί αν σήμερα, εγώ δεν τρέφω καμία αμφιβολία, ότι αν σήμερα ο συνδυασμός μας δείχνει να είναι το φαβορί, να ας το πω έτσι, των εκλογών, είναι ακριβώς γιατί υπάρχει μεγάλη απογοήτευση και δυσαρέσκεια στον κόσμο για αυτό που συντελείται στην πόλη μας τα τελευταία χρόνια, μερικά χρόνια, μια εγκατάλειψη, μια παραμέληση κτλ. Και είναι αλήθεια ότι διαισθάνομαι πάρα πολύ βαθιά και έντονα ότι ο κόσμος ξαναγυρνάει σε εμάς, προσβλέπει σε εμάς, ακουμπάει, μας εμπιστεύεται. Είναι πάρα πολύ μεγάλη αυτή η ευθύνη και να είστε σίγουροι ότι έχουμε συνέστηση αυτής της μεγάλης ευθύνης απέναντι σε μια πόλη που αγαπάμε. Τα αξιώματα τα ζήσαμε. Δεν πάμε για τα αξιώματα. Μπορεί να πηγαίνουν άλλοι για τα αξιώματα. Και στις καρέκλες καθίσαμε και μάχες δώσαμε και νίκες είχαμε και ήττες είχαμε, αφήσαμε ένα θετικό αποτύπωμα στην πόλη.
Αυτή τη στιγμή αυτό που θέλουμε είναι να βοηθήσουμε την πόλη να ξαναγίνει αυτή που ήταν, να ξαναγίνει αυτή που οι κάτοικοι της ήταν περήφανοι, που μένανε στη Νέα Σμύρνη και λέγανε «Α, είμαστε πιο προνομιούχοι εμείς στη Νέα Σμύρνη από, δεν ονοματίζω άλλες γειτονίες, από κατοίκους άλλων γειτονίων». Θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά, είχα τη χαρά και την τύχη το 2012 να κάνω ένα ντοκιμαντέρ του Δήμου, παραγωγή με τον αείμνηστο Μίκη Θεοδωράκη, ο οποίος από ό,τι ξέρετε είσαι πάρα πολλά χρόνια στη Νέα Σμύρνη, από τις αρχές δεκαετίας του 50 μέχρι το 1967, και τα σημαντικότερα έργα του, αυτά που τραγουδάει όλος ο κόσμος και όλη η Ελλάδα βεβαίως, τα έγραψε εδώ, στην Κωνσταντινούπολη ως 39, που ήταν το σπίτι το δικό του, της γυναίκας του, του πεθερού του κτλ. Και κάναμε ένα ντοκιμαντέρ για να μιλήσει ο Μίκης για τη Νέα Σμύρνη και για το πόσο έμπνευση ήταν για αυτόν η Νέα Σμύρνη και το ποια έργα του έγραψε στη Νέα Σμύρνη. Και καταλήγει αυτό το ντοκιμαντέρ να λέει «Α, εσείς που μένετε τώρα στη Νέα Σμύρνη είστε πολύ προνομιούχοι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Αυτό να πείτε στους κατοίκους της Νέας Σμύρνης». Και αυτό που είχαμε ως αίσθηση εκείνη την περίοδο, νομίζω ότι αρχίζει και απομακρύνεται. Αρχίζουμε να αποκτούμε μια αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά στην πόλη μας, κάποιος δεν τη φροντίζει, κάποιος δεν την περιποιείται. Δεν θέλω να πω τώρα προγραμματικά, είναι μια άλλη εκδήλωση. Αυτό θέλουμε να ανατάξουμε, αυτό θέλουμε να επαναφέρουμε. Νομίζω ότι έχουμε και τη διάθεση και την όρεξη να ισιώσουμε ξανά το Δήμο μας, να το φέρουμε στα ίσια. Δεν θα είναι μια εύκολη δουλειά, αλλά να είστε απολύτως βέβαιοι ότι θα είναι μια πετυχημένη δουλειά. Θα την κάνουμε πολύ πετυχημένα και δεν θα χρειαστούμε ούτε μία μέρα την ανοχή σας γι' αυτό. Σε αυτή λοιπόν την προσπάθεια θέλω να πω, η οποία δεν θα είναι εύκολη, προσβλέπω πάρα πολύ στο Γιώργο, προσβλέπω πάρα πολύ στη συνεργασία μου με τον Γιώργο, προσβλέπω πάρα πολύ στο γεγονός ότι ένας άνθρωπος σαν τον Γιώργο τον Ζικόπουλο, πολύ σοβαρός, μελετημένος στα θέματα με τα οποία ασχολείται, άνθρωπος που μιλάει με το πολιτικό σύστημα, άνθρωπος που βρίσκεται μέσα σε κεντρικούς εθνικούς θεσμούς, συνδικαλιστικούς θεσμούς, όπως αυτούς που συμμετέχει χρόνια τώρα και διακρίνεται και τον εκτιμούν οι πρόεδροι που είναι σήμερα κοντά μας, νομίζω ότι έχει μια πείρα, μια γνώση, μια άνεση να κινείται από τα υπουργικά γραφεία μέχρι εκεί που συζητιώνται και λαμβάνονται σοβαρές αποφάσεις. Και νομίζω ότι αυτή του η εμπειρία μαζί με τη γείωσή του στα προβλήματα της πόλης και στην αγωνία και κοινού ως κατοίκου της Νέας Μύρνης να πάμε την πόλη μας ένα βήμα μπροστά, η εκλογή του και η συμμετοχή του σε σημαντικές θέσεις του Δήμου θα είναι ένα μεγάλο asset, ένα μεγάλο πλεονέκτημα στην προσπάθειά μας αυτή που σας είπα προηγούμενα να ανατάξουμε το Δήμο μας. Γι' αυτό θέλω να σας καλέσω και εγώ με τη σειρά μου, εάν θέλετε να πάει καλά αυτή η προσπάθεια και τουλάχιστον όσοι είστε εδώ, είμαι απολύτως βέβαιος ότι θέλετε να πάει καλά, αυτές τις τελευταίες μέρες με ακόμα περισσότερη διάθεση βοηθήστε και τον Γιώργο και δια του Γιώργου και το συνδυασμό, ούτως ώστε να έχουμε μια διπλή, θα έλεγα, για την ομίγυρη τουλάχιστον επιτυχία και ο συνδυασμός να μπορέσει να αναλάβει την ευθύνη πορείας του Δήμου μας από εδώ και πέρα και ο Γιώργος να είναι στο δυναμικό της Δημοτικής Αρχής, της πλειοψηφίας, της διοίκησης του Δήμου και έτσι να μπορέσουμε με ασφαλέστερο, θα έλεγα, τρόπο να υπηρετήσουμε και να καταφέρουμε αυτά που σε γενικές γραμμές προσπάθησα να υπενιχθώ προηγούμενο. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ και εγώ για την παρουσία σας. Και τώρα νομίζω ότι ο λόγος είναι στο Κέστα και στην αυτή τη βραδιά του αρέσει και στον κόσμο όλη αυτή η επικοινωνία. Είναι καλό στο μικρόφωνο. Σας το παραχωρώ και αυτό που έχω ευχαριστήσει. Σούπερ στα ρόλια και στα ρόλια. Λάθος που έχω, δεν τα πάω καλά με τα αγγλικά. Με αυτά που άκουσα και να μην ήθελα να με ψηφίσω, δεν με ψήφιζα δηλαδή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια. Να προσθέσω, δήμαρχοι και αγαπητοί φίλοι και φίλες, ότι το ψηφοδέλτιο του Κουτελάκη είναι φοβερό, είναι φανταστικό, έχει φανταστικούς υποψηφίους μέσα από τους οποίους μπορείτε να διαλέξετε
και όλοι μαζί και οι 80 τόσοι, αποκλείεται να βγούμε όλοι, θα είμαστε και τη δεύτερη μέρα μετά τις εκλογές δίπλα στο κουτελάκι, δίπλα στο δήμαρχό μας. Εγώ από εδώ σας το εγγυώμαι, ό,τι και να γίνω όσον αφορά την προσωπική μου εκλογή, έχω μιλήσει και με άλλους συνυποψηφίους μου, θα είμαστε δίπλα. Διότι ο καθένας έχει να προσφέρει από το δικό του μετερίζει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Ο Κουτελάκης, εγώ θα πω, είναι ο μαέστρος. Ξέρει πράγματα για να διοικήσει το Δήμο εδώ που δεν μπορεί να τα ξέρει άλλος, ούτε κι εγώ προσωπικά. Και απαντώ και σε μια ερώτηση που μου είπε κάποιος, με ρώτησε και είναι εδώ τώρα, αν ξέρω ότι η Νέα Σμύρνη σπιθανή προς πιθανή. Και είπα, όχι, εγώ άλλα πράγματα ξέρω. Και άλλος συνυποψήφιος άλλα ξέρει. Αυτά, πιθανή προς πιθανή, τα ξέρει ο Κουτελάκης που είναι ειδικός επί της αυτοδιοίκησης και χρειάζεται εργαλεία. Το μαέστρος, δεν το είπα τυχαία, ο μαέστρος που χειροκροτάτε, που είναι αξιόλογος, γνωρίζει για κάθε ενός μουσικού τις παρτιτούρες από έξω. Όμως, για πείτε μου, όταν πολλές φορές το βλέπουμε να κουνάει εκεί τα χέρια του και νομίζουμε τι κάνει, τα ξέρει όλα από έξω. Όμως, τα κούναγε το μπαστούνάκι χωρίς να έχει από κάτω τους μουσικούς. Θα ήταν βουβά προς το κοινό. Ο μαέστρος μας μαζί με τους υπόλοιπους όλους τους συνυποψηφίους μου και ιδιαιτέρως εφόσον όσοι βουν θα έχουν και ένα λόγο παραπάνω να δώσουν αυτά που μπορούν να δώσουν μέσα από θέσεις θεσμικές πλέον, θα κάνουμε το καλύτερο για το Δήμο μας. Να χειροκροτήσουμε λοιπόν τον συνεργαίο και τον Κουτελάκη και τον ίδιο τον Κουτελάκη. Και όλους όσους το παντίζουμε και σας εγγυούμε το ένα-ένα να το δείτε, είναι το καλύτερο ever μέχρι τώρα. Και μπράβο για τις επιλογές σου. Τώρα, προφανώς θα θέλατε να ακούσετε κάποια πράγματα για τη Νέα Σμύρνη. Okay. Έχει βγει το σχέδιο, το οποίο είναι και μέσω της κάρτας μου, έχετε QR, μπορείτε να το διαβάσετε, το πρόγραμμα δηλαδή, και γειτονιές από γειτονιές σε γειτονιές, το λέει ο Κουτελάκης, μπορώ να πω και εγώ τρία πράγματα. Το να πω ολόκληρο το σχέδιο, θα φτάσουμε ξημερώματα. Εμένα προσωπικά δεν με πειράζει, το ξέρει ο Κουτελάκης και μέχρι τις 3 η ώρα. Θέλω να πω όμως το εξής, πριν πω δύο-τρία γρήγορα πράγματα, ότι αυτό το πρόγραμμα δεν είναι απλά γραμμένο. Είναι βασανισμένο ειδικά για τη Νέα Σμύρνη μας. Είναι ενορχιστρωμένο. Είναι ενορχιστρωμένο ειδικά για τη Νέα Σμύρνη μας. Δεν το λέω τυχαία αυτό. Διαβάστε, σας προκαλώ, τα προγράμματα των άλλων υποψηφίων. Των άλλων υποψηφίων, τον βασικό. Θα δείτε ότι θα ταιριάζουν και ταιριάζουν για οποιονδήποτε Δήμο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Όμως ταιριάζουν και για το Δήμο του Ξυλοκάστρου που είχαμε διακοπές. Και για την Έδεσα, όπως είπες Γιώργο. Και για τα Γιάννη, όπου θέλετε ταιριάζουν. Είναι ένα καλογραμμένα, πραγματικά, αλλά δεν είναι βασανισμένα, δουλεμένα, που να έχουν σχέση με τον τόπο μας. Λοιπόν, αυτό το σχέδιο δεν μπορεί να κολλήσει για το Δήμο Ξυλοκάστρου που έχουμε ετοιμάσει εμείς, ότι είναι εξειδικευμένο είναι. Και λέγοντας αυτά, θέλω να πω μια μεγάλη διαφορά
τον τρόπο διακυβέρνησης αυτού του τόπου από άλλους. Πολλοί νομίζουν ότι το να είτε γράφεις, είτε να λες ωραία, ή το υψηλό IQ έχει τη σημασία του. Έχει τη σημασία του. Αλλά τη μεγαλύτερη σημασία την έχει η ενσυναίσθηση, δηλαδή η συναισθηματική νοημοσύνη, που σημαίνει για να πω κάτι, να γράψω κάτι, να δω τι χρειάζεται, πρέπει να ξέρω πρώτα ποιος είναι, ποιες είναι οι δυνατότητές μου, ποιοι είναι οι απέναντί μου, δηλαδή οι κάτοικοι της Νέας Μύρνης, ποιες είναι οι ανάγκες της και πώς θα τα διαχειριστώ όλα αυτά τον εαυτό μου με τις ανάγκες. Αυτά είναι βασανισμένα και δουλεμένα βάσει των αναγκών της πόλης μας και των ανθρώπων. Και γι' αυτό επιμένω στην συνέστηση και στη συναισθηματική νοημοσύνη. Και αυτό αποτυπώνεται σε μια άλλη ερώτηση που έγινε πάλι από έναν φίλο. Τι εννοείται αλήθεια όταν είχα πει είναι ανθρωποκεντρική. Ο προγραμματισμός μας είναι ανθρωποκεντρικός. Δηλαδή δίνουμε σημασία στον άνθρωπο. Βεβαίως και η τεχνολογία και τα digital, όλα θα γίνουν και το πράσινο και τα λοιπά. Αλλά και αυτό έχουμε να κάνουμε με τον άνθρωπο. Και είχα πει ότι στο μυαλό μας είναι η βοήθεια να μην είναι, και αυτό το σκέφτηκε ο Κουταλάκης, δεν σκέφτηκα εγώ δηλαδή, αλλά προσπαθούσα να το εξηγήσω. Όχι οριζόντια, αλλά καθέτος. Και μου λέει, τι εννοείς καθέτος? Και εδώ έρχεται η συναισθηματική νοημοσύνη που έλεγα. Καθέτος σημαίνει ποιες είναι οι ανάγκες της άλφα οικογένειας. Αυτό θα απαντήσω. Θα πάω να δω δηλαδή, θα πω μες στο σπίτι. Μπορεί να έχει ένα παιδί που θέλει να σπουδάσει και δεν έχει τα χρήματα. Θα βοηθήσω να σπουδάσει. Άλλη οικογένεια δεν μπορεί να πληρώσει το ρεύμα. Θα πληρώσει ο Δήμος, αυτή την ευπαθή οικογένεια, το ρεύμα της. Αυτό είναι το καθέτος. Θα πληρώσει και το ενίκιο. Δεν θα γίνει έξωση. Ενσυναίσθηση σημαίνει πρόληψη, προβλέπω. Γιατί δυστυχώς η φωτιά καίει εκεί που πέφτει. Τα ξεχνάμε, ερχόμαστε μετά ως reactive να αντιδράσουμε. Και η αντίδραση πολλές φορές δεν λύνει το πρόβλημα. Πρέπει να έχουμε προβλέψει. Η πρόβλεψη λοιπόν γίνεται σε επαφής γνώσης των αναγκών της πόλης σου. Και όχι γενικά και αόριστα θα κάνω αυτά, θα κάνω τα άλλα, θα κάνω τα άλλα, που μπορεί οποιοδήποτε δήμος να τα πάρει και να τα κολλήσει στο δικό του το πρόγραμμα. Εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αν ακόμα δεν το καταλαβαίνει κάποιος, να εξηγήσω ότι μοιραπές ότι έχουμε, πώς να σας το πω, 10 πορτοκάλια μου δίνετε και μου λέτε μοίρασέ τα. Το οριζόντιο είναι σε 10 ανθρώπους από ένα πορτοκάλι να δώσουμε. Ναι, αλλά δεν είναι καλύτερα να ρωτήσω εσένα τι σου αρέσει? Να που εγώ δεν είχα σκεφτεί και σε κάποιον άρεσαν τα φρούδια να τα κάνει, γιατί η γιαγιά του είχαμε γλυκό κουταλιού και δεν θέλει το πορτοκάλι, δεν του αρέσει να φάει πορτοκάλι. Λοιπόν, να του δώσω εγώ ένα πορτοκάλι, δεν θα κάνει το γλυκό του κουταλιού που του αρέσει. Σε άλλον αρέσει ο χυμός, δεν θέλει να φάει. Άρα από τα 10 πορτοκάλια δίνουν και τα 10 φρούδια και κάνει το γλυκό. Με το ένα δεν μπορεί να κάνει. Με τα ίδια χρήματα δηλαδή εξοικονομώ και φροντίζω τους ανθρώπους. Σε άλλον δίνουν το χυμό, σε άλλον να φάει το πορτοκάλι, σε άλλον να κάνει και το γλυκό του. Αυτό είναι ενσυναίσθηση. Όχι εγώ δίνω αόριστα. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία θα λυθούν, τα γράφουμε στο πρόγραμμα. Όλοι θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Εάν δεν γίνουν μέσα στην πενταετία θα φταίμε όλοι. Εάν γίνουν, ο Κουταλάκης θα εύσημα. Όχι όλοι. Εσύ, γιατί χωρίς εσένα δεν θα υπήρχε ποιότητα ζωής. Δική μου ανάγνωση είναι αυτή. Ας μου επιτρέψουν και στην υποψήφιή μου. Νομίζω θα συμφωνήσουν και οι όσοι εδώ μ' ακούνε που ζουν στη Νέα Σμύρνη. Λοιπόν, εμένα μεγάλη μου χαρά να προσφέρω σε αυτά που ειδικεύομαι,
Και σας το λέω, αν περιμένετε να ξέρω τις πιθαμή προς πιθαμή, την Ιασμίνη δεν την ξέρω, την ξέρει όμως ο Κουτελάκης. Ο Κουτελάκης χρειάζεται ανθρώπους που ο καθένας ειδικεύεται στο δικό του κομμάτι, όπως σας είπα, ο Μαέστρος θέλει να, τον καλύτερο βιολιστή, τον καλύτερο που παίζει το κλαρινέτο, τον καλύτερο την άρπα κτλ. Χωρίς αυτούς δουλειά δεν γίνεται. Άρα εσείς καλείστε να επιλέξετε αυτούς που θεωρείτε καλύτερους. Εμείς και οι 80 θα είμαστε δίπλα, όπως και να έχει. Αυτοί που θα επιλέξετε θα έχουν όμως και ένα λόγο παραπάνω να μπορέσουν να αξιοποιήσουν τα εργαλεία που έχουν οι ίδιοι τους μέσα θεσμικά. Τώρα, να πω εδώ ότι μπορεί να έρθει και δεύτερο ποτό και τρίτο ποτό και θα έρθουν και πίτσες να πάμε. Έτσι. Εδώ, εμένα, την προηγούμενη φορά κάποιοι είχαν έρθει και θα συνεχίσω από εκεί που είχα τελειώσει μια φράση να πω. Είχα μιλήσει ότι για μένα αυτό που ζω είναι ένα ταξίδι και το είχα πει τότε που ήσασταν και τι εδώ, όπως του Καβάφη Ιδάκη. Φτάσαμε λοιπόν, μια εβδομάδα μας έμεινε και θα έλεγα, να προσθέσω, το χαίρομαι το ταξίδι και χαίρομαι βεβαίως να βρεθώ και στο Δήμο, στη Διοίκηση, αλλά όχι για να είμαι, πώς να το πω, όχι ευχαριστημένο, θα είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Γιατί ευτυχισμένος είμαι έχοντας την οικογένειά μου, είναι η γυναίκα μου εδώ η Τζούλη, έχω τη δουλειά μου, έχω δύο φίλους, πίνω το κρασάκι μου, αυτό δεν μπορεί να μου το πάρει κανένας. Άρα δεν μου χρωστάτε, δεν υπάρχει κάτι άλλο, δεν θα πάρθω κάτι αν δεν βγω, θα στεναχωρηθώ, η στεναχώρια και η χαρά είναι μες στη ζωή. Οκ, στεναχωριόμαστε, αλλά άλλο να γίνω ευτυχισμένος. Την ευτυχία μου την έχω. Αν μου δώσει το δικαίωμα, θα παλέψω με τα εργαλεία που θα έχω, όπως όλοι μας. Αυτό τώρα, γιατί το είπα, διότι ήθελα να πω ότι το ταξίδι έχει τη σημασία του και ήθελα να προσθέσω εδώ τώρα ότι την τελευταία εβδομάδα θα πρέπει να κλείσουμε τα αυτιά μας στις διαφορετικές σιρήνες. Οκ, γιατί πολλά θα ακούγονται και πολλά θα λέγονται. Λοιπόν, τα κλείνουμε τα αυτιά μας ή καλύτερα προσδενόμαστε στο κατάρτι της ποιότητας ζωής όπως ο Οδυσσέας. Διαφορετικά θα βρεθούμε μέσα στη θάλασσα και στον πάτο. Και όλοι μαζί, γιατί δεν αντέχει άλλους πειραματισμούς η πόλη μας. Είναι ξεκάθαρο ποιος γνωρίζει και ποιος μπορεί να την επαναφέρει και να την κάνει μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη, αφάνταστα ωραία, με ωραίους κατοίκους πλέον, ωραίοι κάτοικοι είναι οι κάτοικοι που είναι χαρούμενοι, που έχουν λυθεί τα βασικά τους προβλήματα και πάμε παραπέρα. Και μου άρεσε πολύ αυτό που είπες Γιώργο, ότι εμείς δεν χρειαζόμαστε ούτε μία μέρα ανοχής. Αυτό μας γεμίσει με μεγαλύτερη ευθύνη, που σημαίνει σε 3-4 μήνες θα λύσουμε τα βασικά σημεία, αν θέλετε να ξέρετε ποια, το βασικά είναι η καθαριότητα, τα πεζοδρόμια να φτιαχτούν και περισσότερες θέσεις πάρκινγκ. Περισσότερες. Αποκλείεται να λυθεί κατά την άποψή μου άμεσα αυτό το ζήτημα. Είναι πολύ μεγάλο το ζήτημα. Γι' αυτό σας λέμε βασανισμένα είναι. Αλλιώς θα μπορούσα να πω, θα λύσουμε και το πάρκινγκ. Όχι, αλλά οι περισσότερες και συνεχώς ψάχνοντας περισσότερες, είτε υπόγειες είτε από πάνω, θα βοηθήσει πάρα πολύ. Η καθαριότητα όμως θα λυθεί σε 3 μήνες. Φεύγοντας, εδώ βλέπετε ωραία λουδάκια, είναι δεντρολίβανο. Θα πάρετε από ένα μαζί σας. Λοιπόν, και είμαστε ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι, όπως και με τα κατοικίδια, τα ζώα, τα ζώα που είναι στους δρόμους, τα κατοικίδια μας και τα δέντρα. Δεν είναι τυχαία που θα πάρετε από ένα δέντρο. Για να θυμηθείτε το εξής.
τον αυτό δεν είναι τι θα κάνει ο Δήμος για τη Νέα Σμύρνη, είναι τι θα κάνουν οι κάτοικοι της Νέας Σμύρνης. Εγώ θα έλεγα, στο επιμελητήριο έχουμε 100.000 και δέντρα έχουν κάνει δεντροφύτευση. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Λοιπόν, οι κάτοικοι εδώ είναι 120.000 περίπου. Φανταστείτε ο κάθε ένας σε όλη του τη ζωή να υιοθετήσει ένα δέντρο. 120.000 δέντρα. Είτε ψηφίζουν είτε δεν ψηφίζουν. Και αυτοί που μένουν εδώ. Λοιπόν, δεν είναι κάτι δύσκολο. Στην πολυκατοικία μας έχουμε βάλει 5 δέντρα και άλλα 2 παραντέρα από πίσω στο κάθε διαμέρισμα. Που το φροντίζουμε. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι καλό κάνουμε και στη νέα γενιά, στα παιδάκια, να πηγαίνουμε και το δείχνουμε. Αυτό είναι το δέντρο που έχουμε υιοθετήσει και να το ποτίζουμε όταν χρειάζεται τις καυτές μέρες του καλοκαιριού να βάζουμε το στήριγμά του μαζί με το παιδάκι. Δεν είναι μόνο με τα λόγια αγαπάμε δέντρα. Λοιπόν, 120.000 απευθείας. Σας έχω σώσει κουτελάκι, την εντεροφύτευση, τα χρήματα να τα χρησιμοποιήσουμε καθέτος αλλού εκεί που χρειάζεται. Λοιπόν, έτσι είναι. Και μετά στην καθαριότητα. Ναι, θα καθαρίσει η πόλη. Όντως, σε 3-4 μήνες θα λάμπει, θα γίνει αυτό που καμάραν οι πολίτες, αλλά θα πρέπει και εμείς οι ίδιοι να μην πετάμε σκουπίδια έτσι ώστε οι εργαζόμενοι να πρέπει να τρέχουν από πίσω για να καθαρίζουν συνεχώς, γιατί αντί να τρέχουν και να το χρόνο τους εκεί να τους σπαταλάνε, θα μπορούν να πηγαίνουν και να καθαρίζουν τους κάδους πιο συχνά και να πλένουν. Έτσι δεν είναι, και οι κάδοι χρειάζονται πλήσιμο, το έχουμε στο πρόγραμμα. Υπάρχουν και άλλα πράγματα να γίνουν. Αυτό είναι εξοικονόμηση και ενσυναίσθηση από όλους μας. Θα δώσουμε το μοντέλο να κάνουμε τα πράγματα σωστά. Για την συγκοινωνία με ρώτησε κάποιος, βεβαίως και έχουμε απαντήσει για τη συγκοινωνία. Διαβάστε τα όλα αυτά, δείτε τα, είναι εξειδικευμένα και θα γίνουν για τη Νέα Σμύρνη, διότι όλοι εμείς θα είμαστε υπόλογοι εάν δεν γίνουνε. Θα είμαστε υπόλογοι εάν δεν γίνουνε. Διαβάστε τα και συγκρίντε τα με τα άλλα τα πολυσέλιδα, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία, όντως, πάρα πολύ ωραία, αλλά δείτε ότι είναι μια ωραία έκθεση που ταιριάζει σε όλο το Δήμο. Και η μέρη που έχετε ψηφίσει εδώ έρχεται από τη Γλυφάδα, θα ταιριάζει και στην Γλυφάδα αυτό το πρόγραμμα. Πάρτε εδώ στο έτοιμο. Δεν χρειάζεται να... Δηλαδή είναι απίστευτο. Το θέμα είναι να γίνουν πράγματα. Λοιπόν, τώρα να σταματήσω καλύτερα εδώ. Εγώ να σας πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε εδώ μαζί. Εύχομαι σύντομα να είμαστε πάλι μαζί, με κάποιο τρόπο να βρούμε, να γλεντήσουμε. 8 του μήνος, θα μπορούσε 8 του μήνος να τελειώνει η υπόθεση. Μπορεί να τελειώσει. Με μια διαφορά 10% τελειώνει η υπόθεση. Θα είναι διαδικαστικό. Λοιπόν, ας το κάνουμε αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να τελειώσει μια και έξω, γιατί είμαστε 8 παρατάξεις. Δεν ξέρω γιατί είμαστε 8, επειδή είναι 8 του μηνός, έπρεπε να το κάνουμε 5 του μηνός, να είμαστε 5, δηλαδή δεν έχουμε ξαναγίνει 8 του μηνός αυτό το πράγμα. Και δεν είναι αδύνατο. Αλλά εμείς μπορούμε να το τελειώσουμε. Πάμε όλοι μαζί δυναμικά για μια Νέα Σμύρνη, η ωραιότερη, η ομορφότερη, η ευρωπαϊκή, σύγχρονη πόλη, άνθρωπο και ευρωπαϊκή, δίπλα στους κατοίκους με τα καλύτερά της. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Μην δίνετε πάρτι κι άλλο ποτό για δεύτερο και τρίτο. Δεν είναι δεστήρες και οι πίτσες. Και έρχονται και πίτσες. Μουσική να βάλουμε, γιατί άμα δεν βάλεις μουσική, εγώ θα μιλάω συνέχεια. Για να μην κάνει καιρό, όχι για τίποτα άλλο, όχι γιατί μου αρέσει. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.